Φαγιανάκη λοιπόν διευρύνει τις εργασίες τους και στον χώρο του αυτοκινήτου στο δικό μας νησί στην Κύπρο μέσω της BYD Κύπρου. Ο Μήλος Φαγιανάκη, ο οποίος ήρθε για να μείνει στον χώρο του αυτοκινήτου. Αυτό που με εντυπωσίασε είναι η αυτονομία. Εγώ έχω ενθουσιαστεί με το design, τα χρώματα, απίστευτα, το surfing φανταστικό. Προσφέρεται με δύο μπαταρίες, 30 και 43,2 κιλοβατόρες, 89 και 157 ύπους αντίστοιχα και συνολική μειχτή αυτονομία στα 322 χιλιόμετρα. Και με την τιμή που έχει, δύσκολα πάει λάθος. Αξίζει ο υποψήφιος Κύπρος αγοραστής αυτοκινήτου να μελετήσει λίγο την Blade Battery και να διαπιστώσει από μόνος του αυτή την τρομερή αυτονομία που φτάνει μέχρι τα σχεδόν 500 χιλιόμετρα. Ο στυλ οδήγησης που είναι πολύ έτσι γλυκή, να πούμε, smooth στο δρόμο, τυβαρών ταυτόχρονα. Δεν είναι τυχαία που η BYD βρίσκεται στην κορυφή των πωλήσεων στην Ευρώπη αλλά και παγκόσμια.